και τελευταία το μάθαιναν ο γαμπρός και η νύφη. Αντιθέτως, στη σημερινή εποχή, πρώτα γνωρίζονται οι νέοι με δεσμούς και τελευταίοι το μαθαίνουν οι γονείς. Στο προξενιό συμμετέχουν 6 πρόσωπα. Οι γονείς του κοριτσιού Μήτρος και Μήτρινα, το κορίτσι η Λενιό, ο πατέρας του παιδιού ο Γιάννος, το παιδί ο Λιάκος και η προξενήτρια η Θωμίνα. Επειδή θα αναφερθούμε σε ονόματα και επίθετα τοπικά του χωριού μας, πιστεύουμε να μην παρεξηγηθεί κανείς. Μπιζέρισα μωρέ μάνα, μπιζέρισα μωρέ μάνα, μπιζέρισα μωρέ μάνα, μαντιλιάνα κέντο, αχ μαντιλιάνα κέντο, και θα τα παρατήσω, και θα τα παρατήσω, και θα τα παρατήσω, θα πάω να παντρευτώ, αχ θα πάω να παντρευτώ. Κεντάς Λινιό, κεντάς και τραγουδάς. Κεντάω μα, τι να κάνω, λέω να την τελειώσω. Πρέπει να παντρευτώ τώρα και εγώ, να πάω σπίτι μου. Πάτησα τα 25 όπως ξέρεις. Θα παντρευτείς Λινιό, θα ειδείς τη γλύκα. Α, θα τη δω. Καλά, αυτός ο πατέρας γιατί δεν ήρθε ακόμα. Πού σε αυτό, τι κάνεις στο καφενέ? Κάποιον θα βρει κύριε μάνα και χασομέρισε. Άιντε πάλι γκρίνια θα έχω απόψε, πώς θα μιλάσει η βραδιά. Ήρθες Μήτρο, γιατί άργησες απόψε, τι έκανες? Στο ψαρφίνιο μου έπαιξε να λιωτή, έκανα στο μίξι μαύρο, πήρε και τα λουκούμια τιάκι. Δεν μας είπες και να λουκούμε να κλικαθούμε? Για λουκούμια να μείνουμε και μαύρο στιάκι, όταν έγινε την ερμηνεία σαν κάτι. Αλλά έχω άλλο χαμέρια καλά να σας πω. Κάτσε. Καθίστε, να μας πω τα χαμέρια. Έκατσε με. Για πες μας ρε Μήτρο, τι χαμπέργια είναι αυτά και έξω χαρές απόψε? Καλά χαμέρια που βγαίνα, καλά χαμέρια. Άι πες το και μια φορά να σε ακούσουμε. Τσαπάτια πάνω κάτι καμάρα, αυτά όμως θα τη ζουμίνα βρε. Ποια δομήνα μωρέ? Έλα μας σε τσίρκα του κουρίτσι, θα και τώρα τελευταία. Και κάτι προξενήτρα τώρα. Και έστειλε προξενιόρα η Ματζαβίνας για τη Λινιό μας, το κουρίτσι μας. Να δώσουμε το κουρίτσι τα ματζαβνέικα, είσαι με τα καλά σου Χριστιανέ. Γιατί μωρέ Μήτρινα, καλή είναι Ματζαβνέη. Η κουκκυρία είναι πραγματάκια έχνη, χουραφάκια, ματσαριά, όλα τα καλά τα έχνη. Μωρέ η νοικοκυριά είναι και έχνη, αλλά μια ζωή με την Τζαντίλα και με τον Τοβάστον όμως δεν είναι. Γιατί ξέρεις που Μήτρο, άκου να σου πω, έχουμε κουρίτσι καλό και πρέπει να του δώσουμε σειρά να κάτσει. Μωρέ κουρίτσι καλό είναι, άξιο, για πατριά είναι. Αλλά για να ξαμουστάσει την κουρίτσι γυναίκα, αγά στα λερέικα θα ξαμουστάσει. Και πέρασε την μιλόραχη. Αυτή την ημέρα κάθονται και εδώ πέρα και μαντεύουν το χωριό. Κάθονται όλη μέρα, αλλά τις καρέκλες σιάσπασαν από το κατσιό. Είμαστε τα καθίσματα είναι όλα καινούργια. Δεν είναι ούτε μπέτρις μωρέ. Καπός είναι νηψία παυλούς. Αλλά καλύτερα βγει το μάτι παρά το όνομα. Και αυτό λέει στο χωριό. Η γυναίκα μπακαλέα και εγώ ήταν τα 3 λέρα. Άμα και εγώ και δεν καλά θα ξαπώσω να... Μωρέ καλά τα λες εσύ Μήτρο, εσύ τι λες Λινιό? Τι να πω ρε μάνα. Εγώ αυτό του Λιάκου δεν το ξέρω καθόλου. Τον είδα τι θα βγαίνει στο παζάρι. Θα του ειδήσει Λινιό μου, θα τον φέρνει εδώ και θα του ειδήσει, θα σ' αρέσει. Λίγο το ξέρω και εγώ, αλλά καλό παιδί φέρνει. Καλά πατέρα, όπως θες εσύ. Αυτό λέω και εγώ Λινιό. Αφού δεν το ξέρεις το παιδί, κάτσε να το γνωρίσουν πρώτα και μετά. Ας έρθει πρώτα, μας έρθει το προξενιό και το κομμεντιάζουμε πάλι. Έρχεται η προξενήτρα. Καλώς ήρθουμιν. Το μικρόφωνο. Μια χαρούλα έτσι. Είχα πολύ καιρό να σε είδω. Όποιος είστε στο κεφό να μας συνταρτάρουμε και να το βιβλιάσουμε. Κάτσε να θυμίνα, κάτσε να σε δούμε. Θα καθίσω. Τώρα στην κουβέντα μας. Όπως είπα και προχτές του Μήτρου τον αντάμωσα στην καμάρα, με έστειλαν οι Ματζαβνέοι να κάνω προξενιό να θαλέψω τη Λινιό στη Λιάκο, το παιδί της. Τώρα τι να σας πω κι εγώ, οι Ματζαβνέοι είναι χωριανοί, είναι βαρβάτοι νοικοκυρέοι.
Δεν σου ξυπνεύει τίποτα. Βαρβάτη σου κυρία είναι, αλλά είναι και βαρβάτη δουλειάς. Α, δουλειές δεν παίρνει η Λινιώτης δουλειές. Η Μαντζαβνέ έχει ένα σωρό κουσμικιάρδες και χαλφάδες στα γύρια και στα πρόβατα. Έχει 1000 γιδόπρατα. Τι τις πέρασες, 4 ζευγάρι, 2 ζευγάρια βόηδια έχει. Ούλοι έχουν από ένα βόηδι και εκείνοι έχουν 4 βόηδια. Είναι πολύ νοικοκυρέοι. Είναι πολύ καλά, βρίσκονται πολύ καλά. Οι Μαντζαβνέοι, ύστερα είναι και γιατροί, πρακτικοί γιατροί. Ο Νίκος ο Μαντζαβίνας, ο παππούς του παιδιού, ο Κώστας ο Μαντζαβίνας, μπάρπας του παιδιού, η Βασίλου η Τευτίκου, τα Μαντζαβνέικα ήταν κι αυτοί, φτιάνει χέρια, πόδια σπασμένα, πλάτες βγαλμένες, όλα τα κάνει. Καλέ αυτή απόψε ρε παιδάκι μου. Καλά, αρμιάσεις με τον παππού του παιδί. Κάθονταν οι μέρες και είπε να του μας τραβάς άπαινες με τον παιδί. Τα χρόνια εκείνα ήταν άλλα τα χρόνια, τώρα εκείνα δεν είναι τίποτα. Είναι καλή η οικογένεια του παιδί, είναι φρόνιμο στόμα, έχει μιλιά δεν κάνει από το στόμα. Θα πειράσει χρυσή ζωή Λινιό με αυτό το παιδί, χρυσή ζωή θα πειράσει. Κυράκια δέντρα θα σέχνει, σταυρός της κούφιας. Τι είπα εγώ κι αφνούς, τι είπα κι αφνούς. Λέω το κουρίτσι αυτό το κουρίτσι μαναχά είναι για το πόσο στο σπίτι. Όχι, μήτρους εδώ να σε βλέπω. Καλά να δούμε όλα αυτά, δεν μας κοιτάλω. Αυτό το κουρίτσι λέω είναι για τους πόσους που είναι κουκυρόσκητου. Τι πίτα κάνει αυτό το κουρίτσι λέω. Του ψωμί του αφράτου του χάσκου. Του ψένει στη γάστρα και μου σκουβουλάει η γειτονιά λέω. Τον αργαλιό, τη ρόκα λέω. Τι να πού πρέπει νιώκι εγώ, συμπαίνει σαπουλί. Όλα καλά τώρα δούμε όλα καλά, αλλά το κορίτσι είπα ότι κουπανίζει γιογούρτι στη μέρα, με δυο κουρτσόξινα. Του πετάει τις κάτες, μια η κάτες, γεμάτης τσίπα, τριλάχκαν αυτή. Θα του πάρνει το κορίτσι, του καλύτερου σπίτι θα του δώσετε το κορίτσι. Μην κάνετε πίσω, προχθές. Κορίτσι εδώ που με παιδάκι, δεν δίνουμε πέρα δουλεύσουμε. Εδώ που τα λέμε τώρα δεν μας ακούει και κανένας, μας ακούει. Δεν είναι άλλος εδώ μέσα στο σπίτι. Και προχθές πήγα στο Θραψίρι και έκανα ένα προξινιό. Για ένα παιδί που εδώ δεν το μαρτράω φυσικά, μα θα γίνει η προξινιά. Και πήγα γιατί ένα κουίτσι εκεί πέρα. Και πήγα και μου λένε, τι δεύτερη κουβέντα. Λέει, έλιγο Μάρκι Βόη του γαμπρός. Άμα έλιγο Μάρκι Βόη, να τον φέρεις να τελειώσουμε. Του Μάρχα κουβαλάει και του Βόη θα κάνει το χωράφι. Και εσείς καμαρώνετε ρε στα Μαντζαβνέικα, στις βαρβάτες με κουγυρέι. Αφού σου είπα ότι έχει κουσμικιάρδες και έχει και... Καλή είναι που κυρία η Ματζαβνέλα. Δεν μας είπες και τ' άλλο τώρα. Πόσο χρόνο είναι το παιδί, πήγε φαντάρος. 20 χρονών είναι, γύρισε από φαντάρος. Μόλις γύρισε το παιδί από φαντάρος. Διανόπεδο είναι. Το παιδί μας έρχεται μικρό μάνα, τι να κάνει αυτό το διανόπεδο. Μάρι, τι το θες 20 χρονών παιδί απάνω στο άνθρωπο της ηλικίας. Είδες που λέει, να ήμουν 18 χρονών, λέει να πάρω 21. Τι θα πάρουν κανένα γέρο στη Λινιό, να τον σουγκράει η Λινιό αντί να τη σουγκράει ο άντρας. Καλά να δούμε όλα αυτά τώρα, αυτοί θα θέλουν και πρίκα. Και εμείς πρίκα πολύ δεν έχουμε τώρα. Δεν πιστεύω να θέλει πρίκα. Δεν θέλει πρίκα, κουρίτσι καλό θέλει. Δεν θέλει πρίκα. Εγώ σας λέω να μην τα χαλάσετε, να δώσετε λόγους. Ή δεν έχει νόμι. Ναι, δεν ξέρεις. Άκου να σπουδούμινα. Αυτή είναι απόκλητα πολλά, θέλει κι άλλα. Και όπως ξέρεις εμείς οι πες πάντως θέλει κι άλλο κορίτσι. Δεν θέλει πρίκα. Τίποτα δεν θέλει. Καλό κορίτσι θέλει. Είπα εγώ. Άκου να σπουδούμινα, άμα τα βρούμε στην τρίτη και τα φτιάξουμε, ας έρθω ως Σαββατοκύριακο να το κουβεντιάσουμε. Αγιάσονται. Εσύ, Γεια σας Δομήνα. Τώρα φεύγω. Σας καληνυχτίζω και θα πάω απάνω στα Μαντζαβνέικα τώρα να τους πάω τα καλά μαντάτα. Γιατί με περιμένει. Είναι η ώρα, δεν θα μην κάνει και τίποτα σκυλιά σε πάνω τώρα. Τι να κάνω. Δεν σε κολλάει η ώρα. Είναι του πάψη τώρα. Καμιά φορά. Τα προξενάκια σε κατάρρευσε από άμα σε κολλάει τίποτα. Θα έρθετε, θα σας περιμένουμε το Σαββατοκύριακο. Έρχονται την επόμενη μέρα ο πατέρας, ο γαμπρός και η προξενήτρα. Καλώς σας, καλώς σας. Καλώς
κάνει στην Πλακουφρένια και μάρ. Καλά. Έτσι. Όχι ένα γλυκό, να κάνω καλώς όρισες. Αυτός είναι δουλειά μου, αυτός είναι δουλειά. Καλά είστε. Καλώς ήρθατε, το παιδί μου. Χαρακτήρι από τα μάτια, αλλά να κομμάκια. Μου πάει κάτω να του βγάλω ένα παιδάκι μου, τι έχει. Сядь, пора πήγαινα στο μόχι τα γύρια και πάτησε μια τρυποκιά πια. Καθίστε, καθίστε. Να μας πείτε κάτι να δώσουμε. Τι κάνει την Κορογιάνο, τι κάνει και πάνε με τον Χρονιά. Τι που σου λέει, τι κάνει. Τι Γιάννη να πώς την έχεις. Καλά, καλά είναι. Καλά. Είναι ούλη, καλά, μια χαρά. Όπως τσάφκες, Μήτρινα μου, όπως τσάφκες. Α, δεν παρεμβάσεις στην τύπη δηλαδή. Αυτό πάνε είναι ούλη, αυτό πάνε. Χαίρομαι. Να είσαι καλά. Πέρα μας ο Ραγιάνο, γιατί είσαι σκουτικό μας να δώσεις, τι χαλεύει τούτο. Ήρθα μέτρο να σκαλέψω το κουρίτσι. Θα το δώσεις στο Λιάκο. Εμείς καλό κουρίτσι έχουμε για πατριά είναι, άμα και αυτό και στην βρήκα, να στο τουλάχουμε το κουρίτσι. Κι εγώ έχω καλό λεβέν, το βλέπεις την παιδί, κουτσανά του. Θα μην κοντά καλά του άτομο ώρα, ρε παιδάκι, θα το κάνουμε. Σου είπα, η τρυποκιά φταίει. Άμα είναι έτσι, θα το κουριτσιάσουμε, αδερφέ. Για πες μας ρε Μήτρο, τι φρίκα θα δώσεις στο κουρίτσι. Από βρήκα, ό,τι άλλο θα μην στάλω το κουρίτσι, πέρασε πάνω. Είναι 10 γεγιδάκια, αλλά τόσα κουρατάκια. Καλά φωνάξει που τσιμίνει και άλλα πόρκι τελευταία και αυτό. Να πιαστεί από λίγο τόπο το παιδί. Δεν έχουμε τίποτα άλλο, αδερφέ. Βάλε τίποτα ακόμα. Τίποτα, τι θα δώσεις, δώσε και τίποτα. Να βάλω ακόμα, να βάλω ρε γυλάκα. Ξαπράζα την από αυτή, είναι για πρίκαλο. Το σακάκι να ζώπα δεν φέρω, δεν έχω κι άλλο από αυτό να κουρέψω. Για να το χειμώνα. Κουτιά μπλεβέντε χρυσόφερα. Κράτα το την Δημήτρου. Να, έχω είναι μια γελάδα καυστρωμένη. Πάρεις και αυτή η χαλάρι σας. Καλή. Για τα γλυκά. Καλή. Το κουρτσέρ δεν έχει τίποτα μέσα, κανένα στράκιο. Τι ώρα γυναίκα, πάμε και τίποτα, βγάλω το κορίτσι σας δόκουνα. Εμείς τι θα κάνουμε στα γεροντάματα, βυσίστρε. Δεν έχει τίποτα άλλο σημαίνει. Δεν έχουμε τα χέρια τώρα. χωρίς καλά. Καλά, όπως αγαπάτε. Τότε να δώσουμε τα χέρια, να σε πεθεριάσουμε. Για την πρίκα την έχουμε στις πλάτες, κοίτα δυο. Δώσουμε τα χέρια του με το συνοικέσιο. Αν το σημαίνει, αλλά δώκουμε τα χέρια. Άιτε να μαζίζουν τα παιδιά. Να μας τα λάβουμε. Να μαζίζουν. Αλλά να βρε. Στα κανάλια πίσω την παιδιά του δεν θέλει την γη. Του θέλει το κουρίτσι. Καλά είναι να πάρεις παιδί μου τρανύτερη γυναίκα να σε μάθει. Εσύ είσαι λιανόπιτο ακόμα, είσαι μικρός. Αυτό το λες εσύ, εγώ σέβομαι. Σαν πατέρας. Άιτε να μαζίσουνε. Συναντηρά, το δέχτουμε του λάβου, πώς του λάβου. Καλώς είναι. Καλώς. Άιτε να ζήσετε τότε και καλά Στέφανα, άιτε. Άιτε Μήτρινα, είναι αφαιρικά μου να κεράσουμε τις επιθέσεις και καλά τσίπρου να πιούμε. Ακολουθούν τα κεράσματα και τα μαντιλώματα και η συζήτηση για το γάμο. Καλώς ήρθες. Ευχαριστούμε. Δεν πλέσανε Μήτρο γίνεται η γελάδα που απόσυρε πού του πήγες. Είχα να μάθουμε συγκεκρικλήσαμε. Από καλό τα μάρα. Εκεί την πήγα. Και βγάλει τρανά μου σκάρια αυτό το δαμάλι, το θυμάμαι εγώ. Καλό τα μάρα. Θα κινήσει να βάζει και μου κουμπίδια. Πότε θα κανονίσουμε το γάμο. Ό,τι τη ζήσει μέχρι. Κοίτα να είδες τώρα εμείς, άμα πάρει ο χειμώνας έχουμε δουλειές. Τα πράγματα αυτό γεννάνε, γίνεται ο νέλας ο μαύρος, να ξαρίζουμε, να φουκαλίζουμε τις κουτάρες αυτό. Όσο μπορούμε πιο συντομότερα. Όπως θέλετε συμπέθυρα, όπως θέλετε εσείς στο χέρι σας είναι. Εσείς κάνετε κομμάτι από εδώ και πέρα. Και τότε θα γεννήσει η γελάδα και θα φάμε εμείς την κουράστρα.
Ποιο μήνα είναι η Ελλάδα? Του νέου μου στον λόγο τώρα. Γεννάμε κι εγώ. Α, εμείς θα το φάμε. Άκη με δυο, δεν τα ψήφρα τώρα. Άιτε, να ζήσετε. Ευχαριστούμε, πατέρα. Πάτε στεριωμένος, Λιάκου. Ασυλλογάκι, καλά στη φανόματα τώρα. Αμήν, αμήν. Γιατί όσοι είναι ελεύθεροι να παντρευτούν κι αυτοί. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Έχω κι εγώ λεβέτ. Βλέπουμε το καμαρώνουμε. Ωραίο τσίπρο 6 μέτρου. Άιτε να πούμε κάνα τραγούδρα για τα καλορίσκα. Δεν μα ξέρει και φουρά ο γαμπρός. Πως του πάει του πουλάρθει, έλα. Ξέρω γαμπρός φουρό. Άιτε να Αγιώμη κι εμείς Άιτε να δούμε. Άιτε να δούμε και το μας πάει χορός τώρα. Καλά πειράσαμε τώρα, τα χαίρομαι στα παιδιά μας. Θα πάτε κι εσείς στο καλό. Έχουμε κι άλλα, Έχουμε και τα ματρώματα. Πού το τσερόχερα καπρέξι, πότε θα πάω σπίτι απόψε. Η γλυκουτιά είναι. Καλοφορημένα εσύ πιστεύεις, καλοφορημένα. Καλά Στέφανα. Άντε καλά, να τα χαρείς γιατί τόσα παπούτσια που έδειξες ο παν κάτω στα κουτρόνια. Πάρε ένα ζευγαράκι. Άντε ευχαριστούμε. Εμείς εδώ δεν ήρθαμε
Τέλος φεύγουν οι συμπεθέροι και αργότερα μετά από λίγο καιρό η Μήτρινα επισκέφτεται την κόρη της του Λενιός. Ποιος είναι? Εγώ είμαι Λινιό, εγώ Ωι μάνα! Πού είστε ρε μάνα? Πού είστε ρε μάνα? Χάισε τι? Έσαι στο είσαι Λινιό. Πώς πέρασε ρε μάνα? Στο χάει η μάνα το κορίτσι που δεν Λινιό. Ρε μάνα, τι κάνει πατέρας? Καλά είναι Λινιό, καλά είναι. Κάτσε μάνα να τα πούμε λίγο, κάτσε. Κάτω Λινιό. Τι κάνεις άλλο, πώς είσαι? Γιατί Καλά άρχισες είμαι. να χτίς ρε μάνα να με δεις? Όπως ξέρεις τον πατέρα σου μάνα τον έχω κολομασμένο, δεν κάτι μοναχός. Εσύ φταίς. Δεν λες Λινιό, πώς θα περνάς εδώ που ήρθες? Μια χαρά. Καλός ο Λιάκος, όπως μας τα είπε το μήνα. Μπα και συγκρινιάζει μάναν. Όχι, είναι ήσυχος. Άμα συγκρινιάζει τώρα, κουντήτρια θα σε ξαμώνει κιόλας. Όχι μάνα, καλός είναι. Αχ, πολύ χαίρομαι Λινιό να περνάς καλά. Καλά τα παίρνεις δεξί. Έλα μάνα, σίγουρα σου δείξω και το σπίτι γιατί του διορθώσαμε. Φτιάξαμε καινούργια κάμαρα από εδώ. Από εκεί το βάψαμε, είδες τι καλό που το φτιάσαμε. Ωπω Λινιό, πολύ καλό σπίτι και πολλές κάμερες, τα πιτσιρικά σου που τάξεις. Τα έβαλα κάτω στο κατόι. Καλά τα έκανες, κάτι παρακάτω. Κάτι παρακάτω. Τα βάλεις τα κάτω στο κατόι, δεν βγάζεις πολύ.